Φίλοι μου, γεια σας και χαρά σας. Πολλοί λένε ότι το 13 είναι τυχερό νούμερο, ίσως πηγαίνοντας κόντρα στις δοξασίες. Το σίγουρο είναι ότι εμείς εδώ σε αυτή την εκπομπή σε τέτοια θέματα προληπτικοί δεν είμαστε. Τρίτη και 13 σήμερα λοιπόν και εύχομαι όλα να μας πάνε όσο καλύτερα γίνεται. Πάντως τα πράγματα δεν είναι καλά σίγουρα για την Εύα Καϊλή και για όλους μας εν τέλει, για αυτά τα οποία αποκαλύπτονται. Στο Qatar Gate λοιπόν αύριο κρίνεται η προφυλάξη της Εύας Καϊλή. Άνοιξε το κουτί της Πανδώρας στις Βρυξέλλες με την Ελληνίδα Ευρωβουλευτή να βρίσκεται στον πυρήνα ενός πολιτικού θρίλερ. Το πρώτο προδικαστικό σκέλος της υπόθεσης θα κριθεί αύριο. Υπενθυμίζεται ότι το βελγικό δίκαιο έχει σημαντικές διαφοροποιήσεις από το ελληνικό. Μια τέτοια σημαντική είναι το καθεστώς της προφυλάκησης. Μακριά από τα παραδοσιακά εορταστική ολομέλεια του Δεκεμβρίου στο Στρασβούργο, η χριστουγεννιάτικη ατμόσφαιρα έχει δώσει το χώρο της σε ένα βαθύ προβληματισμό για την εξέλιξη των ερευνών, καθώς οι επαφές και οι συνολικές δραστηριότητες 4 ακόμη ευρωβουλευτών έχουν μπει στο στόχαστρο των εισαγγελέων των Βρυξελών, σύμφωνα με την Ιταλική La Stampa. Επιπλέον, η έντονη δράση του Ιταλού πρώην Ευρωβουλευτή Αντώνιο Παντζέρη στο Μαρόκο, ο οποίος φέρεται να διαδραματίζει κεντρικό ρόλο στην απόπειρα διείσδυσης του Κατάρ στα ευρωπαϊκά κέντρα λήψης αποφάσεων, ανοίγει νέους δρόμους στις διοκτικές αρχές. Οι καταγγελίες για διαφθορά σε βάρος της Αντιπροέδρου του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου είναι άκρως ανησυχητικές, δήλωσε άλλωστε χθες η πρόεδρος της Κομισιόν, Ούρσουλα Φον ντερ Λάιεν. Στο μεταξύ, καθαιρέθηκε από την Προεδρία του Ευρωκοινοβουλίου η Εύα Καϊλή με απόφαση Μετσόλα. Μάλιστα, αυτή τη στιγμή γίνεται και η ψηφοφορία επισήμως. Τώρα αλλάζουμε πεδίο. Φυσικά θα εισβάλλουμε στα ελληνικά νησιά. Εξωφρενική διάλογη στο CNN Turk. Θα χτυπήσουμε με ταϊφούν τα ελληνικά νησιά. Είναι κάτω από τη μύτη μας, λένε μέσα μαζικής ενημέρωσης, στην Τουρκία. Η Ελλάδα είναι μια χώρα σαν κοτόπουλο με κομμένο κεφάλι, υποστήριξε καθηγητής Πανεπιστημίου. Ο Τσαβούσογλου λέει: Το θέμα των νησιών του Αιγαίου είναι ζήτημα εθνικής μας πολιτικής. Πράγματι, στη γραμμή Ερντογάν, καθηγητές, δημοσιογράφοι και αναλυτές στην Τουρκία που μιλούν ευθέως για χτύπημα κατά ελληνικών στόχων με τον εγχώριας παραγωγής πύραυλο ταϊφούν, είτε για επιχείρηση κατά ελληνικών νησιών, επειδή αυτά βρίσκονται κάτω από τη μύτη τους. Ο καθηγητής του Τμήματος Στρατηγικών Ερευνών του Πανεπιστημίου Αλντιμπάς, Ράι Γιουτσλέρ, έκανε λόγο για εισβολή στα ελληνικά νησιά, επειδή σύμφωνα με τον ίδιο ακούν στα τουρκικά παράλια τους κόκορες από τη Λέσβο, τη Σάμο, τη Χίο και από αλλού. Τώρα, τη δυσάρεστη τραγική κατάληξη είχε ο τραυματισμός του 16χρονου που πυροβολήθηκε από αστυνομικό. Ο ανήλικος έφερε τραύμα στο κεφάλι. Η κατάστασή του ήταν κρίσιμη όλες αυτές τις μέρες, χωρίς να σημειώνει κάποια βελτίωση. Και σήμερα, δυστυχώς, ο νέος κατέληξε. Ο Βασίλης Παναγιωτίδης έχει όλο το ρεπορτάζ. Βρέθηκε στο νοσοκομείο. Βασίλη. Καλησπέρα, Χριστίνα. Να πούμε ότι βρισκόμαστε έξω από το Ιπποκράτειο Νοσοκομείο Θεσσαλονίκης. Επίσης, σημαντικό να αναφέρουμε είναι πως είναι διάχυτη η φόβη στη Θεσσαλονίκη και σε άλλες περιοχές της χώρας για επεισόδια από μετά το θάνατο του 16χρονου Ρωμά. Ο νεαρός που είχε δεχθεί, όπως είπες και εσύ, Χριστίνα, σφαίρα στο κεφάλι από τον αστυνομικό που κατηγορείται, άφησε την τελευταία του πνοή σε νοσοκομείο της πόλης. Στο Ιπποκράτειο Νοσοκομείο της πόλης, πριν από λίγες ώρες, έγινε γνωστό και με ανακοίνωση του Ιπποκρατίου, την οποία μπορώ να σας διαβάσω λίγο αργότερα. Να πούμε ότι οι συγγενείς του πληροφορήθηκαν την είδηση από ό,τι μαθαίνουμε στο καταβλισμό που μένουν. Τα επόμενα λεπτά ζήτησαν από τους δημοσιογράφους να απομακρυνθούν με τα αστυνομία, να βρίσκεται σε κατάσταση επιφυλακής, Χριστίνα, για τυχόν έκτακτους σοβαρούς, μάλλον έκτακτα σοβαρά επεισόδια που μπορεί να προκύψουν μετά την ανακοίνωση της είδησης για το θάνατο του 16χρονου. Γενικότερα, να πούμε ότι υπάρχει μια έντονη κινητικότητα. Η εντολή, μάλιστα, που δόθηκε από το αρχηγείο του σώματος, από τον αντιστράτηγο τον κύριο Κωνσταντίνο Σκούμα, λίγα λεπτά αφού κατέληξε ο 16χρονος Ρωμάς στη Θεσσαλονίκη, είναι ότι τίθεται σε γενική επιφυλακή το σύνολο του προσωπικού της ελληνικής αστυνομίας μέχρι νεοτέρας για λόγους προστασίας δημόσιας τάξης και ασφάλειας. Αυτό αναφέρει σχετική εντολή που έδωσε ο κύριος Σκούμας σχετικά με το πώς θα κινηθούν οι αστυνομικοί. Μάλιστα, μαθαίνουμε εμείς ότι έχουν ανακληθεί και πολλές άδειες αστυνομικών για αυτές τις μέρες λόγω της επικινδυνότητας που υπάρχει για την πρόκληση επεισοδίων. Να σημειώσουμε ότι ο θάνατος του 16χρονου Ρωμά έγινε γνωστός με ανακοίνωση που εξέδωσε το Ιπποκράτειο Νοσοκομείο Θεσσαλονίκης και στην οποία αναφέρει: Ο ασθενής ΦΚ των 16 προσκομίθηκε στο ΤΕΠ του Γενικού Νοσοκομείου Θεσσαλονίκης Ιπποκράτειο στις 5/12/2022 στις 2:02 πριν μεσημβρίας με τη μονάδα του ΕΚΑΒ με τραύμα από πυροβόλο όπλο στην αριστερή ηνιακή χώρα σε κομματόδη
κατάσταση. Υποβλήθηκε σε άμεση χειρουργική αντιμετώπιση. Όπως αναφέρει επίσης στην ανακοίνωση, λέει, οδηγήθηκε με τη χειρουργικά στη ΜΕΘ με μέγιστη μηχανική και φαρμακευτική υποστήριξη των ζωτικών του λειτουργιών, με την υγεία του να βρίσκεται σε πολύ κρίσιμη κατάσταση. Μάλιστα, όπως αναφέρει στην ανακοίνωση, σήμερα 13 12 2022, παρά την προαναφερόμενη υποστήριξη και τις άοκνες προσπάθειες του προσωπικού της ΜΕΘ, ο ασθενής απεβίωσε στις 10 και 10 πριν μεσημβρίας. Η διοίκηση του νοσοκομείου, το ιατρικό νοσηλευτικό και λοιπό προσωπικό εκφράζουν τα ειλικρινή τους συλληπιτήρια προς την οικογένεια του εκλειπώντος. Αυτή είναι η ανακοίνωση που εξέδωσε το Ιπποκράτειο Νοσοκομείο Θεσσαλονίκης γύρω στις 10.30 το πρωί. Κλείνουμε, Βασίλη, ελπίζοντας πως δεν θα γίνουν επεισόδια και θα κυλήσουν τα πράγματα έτσι όπως πρέπει, τιμώντας βεβαίως και τον νεαρό που έχασε τόσο άδικα τη ζωή του. Σε ευχαριστούμε πολύ. Θερμά συλληπιτήρια στην οικογένεια και βεβαίως, κυρίες και κύριοι, άλλο τα συλληπιτήρια και ο άδικος θάνατος ενός ανθρώπου, ακόμη περισσότερο ενός νέου ανθρώπου. Από την άλλη όμως, όχι επιδικαίων και αδίκων από εκεί και πέρα, όχι αντεκδίκηση, όχι διεκδίκηση, όχι εκδίκηση. Διεκδίκηση για το δίκαιο και την απονομή δικαιοσύνης. Ναι, τώρα πρεμιέρα αύριο για το εορταστικό καλάθι και το καλάθι του Άι Βασίλη. Θα διαρκέσει μέχρι και τις 4 Ιανουαρίου. Πρόκειται για ένα διευρυμένο καλάθι του νοικοκυριού με 4 νέες κατηγορίες: γαλοπούλα, μοσχάρι, σοκολάτες και βασιλόπιτα ή τσουρέκι. Όπως είπε ο Υπουργός Ανάπτυξης και Επενδύσεων, ο Άδωνης Γεωργιάδης, το εορταστικό καλάθι τροφίμων δεν θα περιλαμβάνει μελομακάρονα και κουραμπιέδες, για να μην δημιουργηθεί αθέμητος ανταγωνισμός με τους φούρνους και τα ζαχαροπλαστεία. Και κλείνουμε αυτή τη μικρή αναφορά στην επικαιρότητα. Κυρίες και κύριοι, έφυγε από τη ζωή στα 91 του χρόνια ο θρύλος της αθλητικής δημοσιογραφίας. Ξεκίνησε να καλύπτει Μουντιάλ από το 1954 στην Ελβετία. Ήταν ο πρώτος παρουσιαστής της αθλητικής Κυριακής, την οποία καθιέρωσε στις συνειδήσεις των φιλάθλων. Και πραγματικά πολλές γενιές μάλλον μεγάλωσαν αθλητικά μαζί του. Με όλα αυτά, κυρίες και κύριοι, πάμε τώρα να καλωσορίσουμε τους καλεσμένους μου. Δίπλα μου εδώ στο στούντιο έχω τον Φώτη Κουτσαμπάρη, πολιτισμικά.gr. Φώτη, καλησπέρα. Καλησπέρα, Χριστίνα, και στους τηλεθεατές μας. Και βεβαίως βλέπουμε και τον Χρήστο Δημητριάδη, τα νέα της Πέλλας, θέμα της Χαλκιδικής. Χρήστο, καλησπέρα. Καλησπέρα, Φώτη. Λοιπόν, τι να πρωτοπούμε σήμερα, συγκλονισμένοι όλοι και από τις αποκαλύψεις για την Εύα Καϊλή, ιδιαίτερα εμείς που τη γνωρίζαμε και προσωπικά και είχαμε κάνει και συνεντεύξεις. Πάμε όμως σε σένα, Χρήστο. Θα ξεκινήσουμε ευχάριστα. Μύρισε Χριστούγεννα σε Πέλλα και Χαλκιδική. Ναι, όπως και σε όλη την Ελλάδα βέβαια, και στην Πέλλα και στη Χαλκιδική, ανάψανε τα χριστουγεννιάτικα δέντρα. Ξεκινήσουμε με τη Χαλκιδική, νέα μουδανιά πολύγυρο, Αρνέα και Μεγάλη Παναγιά. Εκδηλώσεις, οι δημοτικές αρχές ήταν υπεύθυνες για τις εκδηλώσεις. Κόσμος πάρα πολλής. Το ίδιο έγινε και στην Πέλλα. Γεννητσά, Σκίδρα και Έδεσα ανάψανε τα δέντρα. Και στην Έδεσα είχαμε περίπου 2.000 κόσμο το βράδυ της προηγούμενης Πέμπτης με το άνοιγμα του δέντρου. Ναι. Βλέπουμε εδώ, αυτή η εικόνα από πού είναι, Χρήστο? Αυτή η εικόνα είναι από τη Χαλκιδική. Εδώ είναι η Έδεσα. Εδώ είναι η Μεγάλη Παναγιά. Παντού δέντρο. Τα ξεχωρίζει τα δέντρα, μπράβο. Ο Δήμος Πέλλας, ο Δήμαρχος, ο κ. Στάμπος, ο οποίος μίλησε κατά το άνοιγμα, εδώ είναι το δέντρο στα Γέννητσα, στην πλατεία Αγκώνου. Α, πολύ κόσμο. Ναι, γενικότερα είχε πάρα πολύ κόσμο και αυτό νομίζω είναι ιδιαίτερα ενθαρρυντικό σε δύσκολες εποχές. Περιμένουμε να αλλάξουμε λίγο κλίμα μέσα μας καταρχάς. Τώρα, Χρήστο, το επόμενο θέμα ήθελα να το διερευνήσω στο επόμενο διάστημα, γιατί χθες επικοινώνησαν με τη Βεργίνα τηλεόραση και μας λένε, παιδιά, ψάξτε, έχει αστυνομία, κάτι γίνεται στην Ιερά Μονή Αρχαγγέλου. Και μετά βλέπω ότι εσύ έχεις θέμα γι' αυτό. Ένα μυστήριο με ανασκαφές στο Δήμο Αλμοπίας μας. Πας, εκεί είναι η Μονή Αρχαγγέλου, έτσι? Ακριβώς, είναι στο χωριό Αρχάγγελος, πολύ κοντά στα σύνορα με τα Σκόπια και προς το Κιλκής. Τι γίνεται είναι λοιπόν εκεί? Ένας ιερός ναός, ο οποίος είναι μοναστήρι εξουσίας, και εδώ βλέπουμε τις τρύπες οι οποίες έχουν ανοιχθεί. Εδώ και περίπου μια εβδομάδα υπάρχει κλιμάκιο από την ΕΥΠ και από την αρχαιολογία και κάνουν ανασκαφές, καθώς σύμφωνα με πληροφορίες της καθημερινής εφημερίδας Νέα της Πέλλας, το έχουμε και στο σημερινό μας πρωτοσέλιδο, υπήρχαν πληροφορίες ότι βρέθηκε ένα αντικείμενο στην Αθήνα, πιθανόν κάποιον τον συνέλαβαν, και αυτός ο κάποιος ομολόγησε ότι υπάρχει θησαυρός και αρχαία αντικείμενα στα θεμέλια του ναού.
Με αποτέλεσμα να υπάρχει ένα κλιμάκι εδώ και μέρες και να τρυπάει το υπέδαφος, να βάζει κάμερες και να προσπαθεί να δει. Πρώτα απ' όλα θα πω ότι ευχόμαστε όλοι να είναι κανένας μεγάλος θησαυρός, να σωθούμε κιόλας, ενώ η Ελλάδα να ξεχρεώσουμε τα πάντα όλα, έτσι. Να είναι ένας τέτοιος θησαυρός μιλάμε. Αλλά πέρα από όλα αυτά, είχατε στην περιοχή γενικά από αυτούς που ψάχνουν χρυσό τα τελευταία χρόνια? Βεβαίως, πάρα πολλές φορές τα βουνά του Πάικου προς τα Γέννητσά, την περιοχή που είναι και το Ιερά Μονή και στην περιοχή της Έδεσσας υπήρχαν πάρα πολλές ανασκαφές, παράνομες βέβαια. Εννοείται. Ναι. Και υπάρχουν και διάφοροι θρύλοι ότι έχουν βρεθεί χρυσές λίρες. Ναι. Τι λες Φώτη? Τι να πω, τίποτα, είναι η ΑΕΠ εκεί. Θα σου έλεγα το βράδυ να πάρουμε κανένα μηχάνημα να πάμε εμείς και όλοι όσοι. Θα τα βρουν άλλοι. Θα τα βρουν άλλοι τα λεφτά. Και άλλα σημεία φυσικά και εδώ και στη Θεσσαλονίκη, έξω από τη Θεσσαλονίκη, στην περιοχή Δερβαίνη και προς. Μην λες πολλά, Φώτη, θα στην πέσουν να δώσει χάρτη. Μην λες πολλά στον αέρα, φτάνει. Είχα κάνει πάλι ένα θέμα και. Ο Κυριάκος Βελόπουλος την προηγούμενη Πέμπτη κατήγγειλε στη Βουλή και μάλιστα μίλησε προς τον κύριο Γεραπετρίτη και του είπε ότι είσαι υπεύθυνος για αυτά που γίνονται στην Ιερά Μονή. Ο ίδιος βρέθηκε τις επόμενες μέρες στην Ιερά Μονή, όπως και οι βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας, Γιώργος Καρασμάνης και Διονύσης Σταμενίδης, οι οποίοι εξέδωσαν ανακοινώσεις και λένε ότι όλα είναι υπό έλεγχο και αφού ολοκληρωθεί ο έλεγχος, το κλιμάκιο θα αποχωρήσει. Άμα δεν βρεθεί δηλαδή άνθρακας ο θησαυρός, αν αποδειχθεί, τότε θα αποχωρήσει. Μάλιστα, άντε να δούμε. Λοιπόν, και προετοιμασίες για τα Χριστούγεννα στον Παλαιό Άγιο Θανάσιο και στα Λουτρά Πόζαρ. Τι μου λες τώρα, εκεί στον Άγιο Θανάσιο πρέπει να είναι εξαιρετικά. Αρκεί βέβαια να πέσει λίγο η θερμοκρασία, να χιονίσει, γιατί κάτι ακούω ότι μπερδεύτηκαν οι μετεωρολόγοι. Δεν ξέρω, Φώτη, εσύ αν άκουσες, και δεν ξέρουν αν θα έχουμε καλοκαιρία ή κακοκαιρία. Θα πάει να αλλάξει, γιατί βλέπουμε τις μεταλλαγές του καιρού τώρα από ώρα σε ώρα και από μέρα σε μέρα. Τι πάντως, να πω. Σήμερα χιόνισε στον Όλυμπο πάντως, έτσι. Να, οκ. Okay. Στον Όλυμπο και στα βουνά, στο χιονοδρομικό Βόρας υπάρχει χιόνι. Ναι. Μπορεί δηλαδή να χιονίσει τον Άγιο Θανάσιο και στη Θεσσαλονίκη και να έχουμε θερμοκρασίες 22-23 βαθμούς. Δηλαδή τι να πω. Ναι. Λοιπόν έχουμε 2.000 κλίνες στον παλιό Άγιο Θανάσιο. Είναι κάτω από 100 κλίνες που είναι ελεύθερες ακόμα και στην περιοχή των Λουτρών που έχουμε 5.000 κλίνες είναι στα 4.200. Άρα όσοι πιστοί προσέλθεται για τις ημέρες των εορτών αναφέρομαι, έτσι. Μάλιστα. Άντε, ωραία. Άρα μπορούμε να κλείσουμε, έχουμε περιθώριο. Είναι στο 85-90% αυτή τη στιγμή. Εντάξει, προλαβαίνουμε. Μόλις κλείσει. Τα περιθώρια στενεύουν. Τώρα πάμε Χαλκιδική, Χρήστο. Εκεί όμως είναι δυσάρεστη αυτή η είδηση. Από τη μια υπάρχει παγωμάρα στην τοπική αγορά. Απ' την άλλη προσμένουν βέβαια εν ώψη Χριστουγέννων κάτι να αλλάξει. Βασικά περιμένουν να καταβληθούν τα δώρα Χριστουγέννων στους συνταξιούχους, στον ιδιωτικό τομέα, μπας και ζεσταθεί η αγορά. Σωστά. Γιατί στους 13 βαθμούς σήμερα που είναι στα Νέα Μουδανιά η θερμοκρασία. Υπάρχει και παγωμάρα μέσα στα μαγαζιά. Δεν υπάρχει κίνηση, αλλά σίγουρα οι εικόνες που είδαμε πριν με τον κόσμο να πηγαίνει στα χριστουγεννιάτικα δέντρα έχει αναζωπηρώσει τις ελπίδες ώστε τουλάχιστον τις μέρες των Χριστουγέννων η τοπική αγορά της Χαλκιδικής να ενισχυθεί. Mm-hmm. Ναι. Και βεβαίως θα έχουμε και επισκέψεις πολιτικών αρχηγών. Άρχισαν έτσι και αλλιώς τα όργανα τα προεκλογικά. Όλοι κάνουν τις περιοδίες τους, όλοι κάνουν τις εκδηλώσεις τους. Τι γίνεται λοιπόν? Υπάρχει το 2023 σχεδιασμός. Οι τρεις πολιτικοί αρχηγοί, τουλάχιστον ο Κυριάκος Μητσοτάκης, ο Πρωθυπουργός, ο Αλέξης Τσίπρας και ο Νίκος Ανδρουλάκης, να επισκεφτούν τη Χαλκιδική. Τους πρώτους μήνες, προεκλογικοί μήνες, ο Κυριάκος Μητσοτάκης ήρθε στη Χαλκιδική το 2019, προεκλογικά. Ο Αλέξης Τσίπρας το 2015 και ο Νίκος Ανδρουλάκης το 2016. Τώρα όλοι μαζί. Άρα οι δύο από τους τρεις έχουν αρθεί 7 χρόνια. Μάλιστα. Τώρα θα έρθουν όμως. Είναι στα σχέδια και των τριών και του κ. Κουτσούμπα, από ό,τι μαθαίνω, να επισκεφτούν τη Χαλκιδική, γιατί είναι σημαντικός νομός
θυμίζω ότι έχει έδρα η Νέα Δημοκρατία, ο ΣΥΡΙΖΑ και το κίνημα αλλαγής, το ΠΑΣΟ. Σωστά. Οπότε είναι ένας νομός στόχος για όλους. Σωστά. Χρήστο, να δούμε τα πρωτοσέλιδα με την βοήθεια του Φώτη του Κινέζου, να δούμε τα πρωτοσέλιδά σας. Έχουμε λοιπόν και τα νέα της το θέμα της Χαλκιδικής και τα νέα της Πέλλας. Εδώ είναι οι Χαλκιδικοί, έρχονται γιορτές με πολλά ερωτηματικά για τους Χαλκιδικιώτες. Αυτό βλέπουμε. Έτσι, καλά το διαβάζω. Ναι. Έτσι, ναι, είναι το θέμα που αναδείξαμε και εδώ. Υπάρχουν ερωτηματικά, υπάρχει παγωμάρα, όλοι περιμένουν να ζεσταθούν. Ναι. Και η άλλη εφημερίδα που είναι τα νέα της Πέλλας εδώ, είναι αυτό που έλεγες, τι γίνεται με τα μηχανήματα, έτσι, αλλά και η εφορία, καθώς χάνουμε λεφτά. Αυτό είναι αποκλειστικό, γιατί έφεραν τα μηχανήματα που χρησιμοποιήθηκαν για τον τάφο της Αμφίπολης και ερευνούν το χώρο για να δουν τι θα γίνει. Μάλιστα, μάλιστα. Χρήστο, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχόμαστε καλό μεσημέρι. Και τα λέμε την άλλη εβδομάδα που θα είναι προεόρτια, ακριβώς προεόρτια. Ευχαριστούμε πολύ. Ωραία, με χαρά. Λοιπόν, και ερχόμαστε εμείς, Φώτη, στα δικά μας που έχεις εξελίξει σε πολλά θέματα που έχουμε κάνει μια αναφορά. Που έχουμε κάνει αναφορά. Θα ξεκινήσουμε από αυτές τις μακέτες από το Μετρό Θεσσαλονίκης για το πώς θα είναι η σταθμή. Ναι, είχαμε πει ότι πράγματι θα επανατοποθετηθούν οι αρχαιότητες και ότι ήδη στην Αγία Σοφία έχει τοποθετηθεί μεγέθους και βάρους 7 τόνων ένα κρινέο οικοδόμημα. Τώρα έδωσε και το Υπουργείο Πολιτισμού και κάποιες μακέτες. Εδώ βλέπουμε πώς θα είναι το στέγαστρο στη στάση της Αγίας Σοφίας που θα είναι από την πάνω πλευρά στην πλατεία Μακεδονομάχων, βόρεια. Θα υπάρχει ένας διάδρομος που βλέπουμε μια κοπέλα τώρα να διασχίζει και θα παρατηρούμε τις αρχαιότητες που θα είναι εκτεθειμένες δίπλα από τον διάδρομο. Mm. Έτσι λοιπόν και θα προφυλάσσονται από τις καιρικές συνθήκες με το στέγαστρο και θα δίνεται η δυνατότητα στους επισκέπτες να τα παρατηρούν από πάνω, από την πλευρά του δρόμου, δηλαδή πριν κατέβουν κάτω στις αποβάθρες. Έτσι εδώ βλέπουμε και τα κάγκελα, όλα αυτά. Πώς σχεδιάστηκε λοιπόν να γίνει ο σταθμός. Τώρα αυτά πρέπει να τα κρατήσουμε, Φώτη, για να δούμε όταν θα γίνει, αν θα είναι ακριβώς έτσι όπως τα βλέπουμε. Έτσι. Θα πρέπει. Θα είναι, φαντάζομαι. Θα πρέπει, αλλά νομίζω ότι δεν είναι κάτι δύσκολο πλέον να κάνουν ένα στέγαστρο και έναν περιπατικό διάδρομο που θα προβάλλουν. Και εδώ είναι οι αρχαιότητες της Βενιζέλου που, όπως είπαμε, θα αρχίσουν από τον Απρίλιο να επανατοποθετούν. Ήδη έχουν εγκριθεί όλες οι μελέτες και ο σχεδιασμός. Αυτό και τώρα πάμε που έχει μπει, ποιο είναι αυτό? Αυτό είναι πάνω στην πλευρά της Αγίας Σοφίας, από την βόρεια πλευρά, από την πλατεία Μακεδονομάχων και την Πλάτωνος που είναι η οδός δίπλα. Α, εκεί στο πεζοδρόμιο που έχει εκεί. Ναι, από την πάνω πλευρά. Από την πάνω πλευρά, όπου ήταν παλιά πλατεία και το κάνανε εργοτάξιο τώρα για τα έργα. Να. Αυτή είναι η μία πλευρά. Ανάλογα θα είναι και στις υπόλοιπες πλευρές. Εδώ είμαστε στη Βενιζέλη. Αχ, να τα δούμε επιτέλους, άντε. Λοιπόν, πιστεύω ότι σιγά σιγά. Ναι, θα ωραία τα δούμε. Νέα η επόμενη για όλους εμάς που είμαστε με τα κινητά στο χέρι και ιδιαίτερα για τους νεότερους. Δωρεάν Wi-Fi στην περιοχή Ναυαρίνου. Ναι, ανακοίνωσε ο αντιδήμαρχος ο Μάκης Κυριζίδης. Ακριβώς. Και θα είναι η πρώτη περιοχή, Χριστίνα, που θα εγκατασταθεί έτσι Wi-Fi για δωρεάν ίντερνετ στους επισκέπτες. Και αυτή η ανακοίνωση έγινε στα πλαίσια του ανάματος του Χριστουγεννιάτικου Δέντρου του Ανοιχτού Κέντρου Εμπορίου Δημητρίου Γούναρη και πλατείας Ναυαρίνου, Open Mall Galerius λέγεται. Έχει χωροθετηθεί εκεί η περιοχή, όπως έχουμε πει και στο παρελθόν, και για την δημιουργία αυτού του κέντρου, ώστε να προσελκύσει και κόσμο και εμπορική κίνηση στην καρδιά της Θεσσαλονίκης. Άναψε λοιπόν το δέντρο και εκεί σε αυτή την λιτή τελετή που έγινε από τον Εμπορικό Σύλλογο Θεσσαλονίκης και τον κύριο Παντελή Φιλιππίδη, ο Μάκης Κυριζίδης, εδώ βλέπουμε στο μικρόφωνο να ανακοινώνει και αυτό που είπαμε Γιουτίκας πριν. Βλέπουμε, και ο κύριος Γιουτίκας από την περιφέρεια και ο κύριος Αϊδονόπουλος, αντιδήμαρχος και ο πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου, ο κύριος Λεκάκης, ήταν εκεί παρόντες. Και ο πρόεδρος του Εμπορικού Σύλλογου δεν είναι άλλος. Ναι, ο κύριος Φιλιππίδης. Και πίσω ελαφρώς διακρίνει το πρόεδρος του Εργατικού Κέντρου Θεσσαλονίκης, ο κύριος Χάρης Κυπριανίδης, ήταν εκεί παρόντες. Λοιπόν, και έγιναν αυτές οι ανακοινώσεις. Περιμένουμε να δούμε τώρα πώς θα διαμορφωθεί αυτό το ανοιχτό κέντρο εμπορίου. Χρονοδιαγράμματα έχουμε. Έχουμε. Θα θέλει ακόμη ένα χρόνο. Περιμένουμε δηλαδή αρχές 2024, γιατί θα αναπλαστούν όλα τα πεζοδρόμια της Δημητρίου Γούναρη και της πλατείας Ναυαρίνου. Θα πεζοδρομηθούν κάποιοι δρόμοι που είναι στα Πέριξ μέχρι την Παλαιών Πατρών Γερμανού. Και όλος ο χώρος θα πάρει μια άλλη εικόνα,
έτσι ώστε και τα καταστήματα θα ντυθούν ανάλογα, σε εισαγωγικά το ντυθούν, θα έχουν ταμπέλες, θα έχουν πινακίδες που θα δείχνουν ότι είναι το ανοιχτό κέντρο εμπορίου της Δημητρίου Γούναρη. Τώρα, το Σάββατο η δημοπρασία 150 φιαλών κρασιού από τον Αμπελόνα, ναι, του Δήμου. Ναι. Αυτό, Χριστίνα, ήταν να γίνει, το είχαμε πει και στον Οκτώβριο, αλλά είχε πάρει αναβολή και τώρα το Σάββατο τελικά θα γίνει. 150 φιάλες λοιπόν από τον Αμπελόνα που βλέπουμε εδώ του Δήμου Θεσσαλονίκης, είναι απέναντι από το Καφτατζόγλιο εκεί πέρα τα δύο στρέμματα, που έχει πάρα πολύ καλή παραγωγή. Δίπλα είναι ο ενοποιός, δίπλα από τον Δήμαρχο, τώρα που είδαμε μια φωτογραφία, ο κύριος Γεροβασιλείου, σε συνεργασία με τα ενοποιεία Γεροβασιλείου γίνεται αυτή η εκδήλωση. Δημοπρασία 150 φιάλων κρασιών που θα έχουν σαν ετικέτες έργα, που βλέπουμε κιόλας, από την Δημοτική Πινακοθήκη Θεσσαλονίκης Κάζα Μπιάνκα. Εκεί θα γίνει και η δημοπρασία από τις 7 το απόγευμα του Σαββάτου και θα μπορέσουν όσοι συμμετέχουν βέβαια να αποκτήσουν μια μοναδική φιάλη με το έργο τέχνης αυτό. Η δημοπρασία κανονικά δηλαδή αυτή ξεκινάει από την τιμή κίνησης τόσο και θα ξεκινήσει μια τιμή, ναι, ακριβώς, και θα υπάρξει αύξηση. Φέτος ο Αμπελόνας είναι πολύ εφορός, όπως μάθαμε τον κύριο Γεροβασιλείου, και θα βγάλει γύρω στις 800 φιάλες σε σχέση με άλλες χρονιές, πολύ παραγωγικός λοιπόν, και περιμένουμε αυτή η παραγωγή αυτή να διατίθεται έτσι ανάλογα για καλό σκοπό, γιατί να σημειώσουμε ότι τα έσοδα από αυτή την δημοπρασία θα δοθούν για ενίσχυση του Δημοτικού Βρεφοκομείου Άγιος Στυλιανός. Ναι. Τώρα λέω, να είσαι δήμαρχος, να θέλεις να παντρευτείς και να πάρεις όλες τις φιάλες εσύ, να τις χτυπήσεις πολύ μεγάλη τιμή και να τις χαρίσεις στην γυναίκα σου, τη μέλουσα. Τι ωραίο. Γιατί όχι, ναι. Κάνω όνειρα. Πόσο θα μ' άρεσε έτσι κάτι, μια τέτοια χειρονομία, όλους θα μας άρεσε νομίζω. Λοιπόν, στηρίζουμε παίζοντας την Κυριακή στο Δημαρχείο. Πάλι μια φιλανθρωπική εκδήλωση που θα γίνει Κυριακή 18 του μηνός, από τις 11 το πρωί έως τις 7 το βράδυ, στο χώρο του Δημαρχείου. Θα έχει πάρα πολλές εκδηλώσεις. Έχει ρομποτική, εκπαιδευτική, παραδοσιακούς χορούς, τραγούδια, χριστουγεννιάτικα, κάλαντα, δημιουργικά παιχνίδια, διδασκαλία, γράφιτι και άλλα, που γίνεται αυτή η εκδήλωση προκειμένου να συγκεντρωθούν τρόφιμα, κυρίως τρόφιμα, αλλά όσοι θέλουν μπορούν να δώσουν και απορρυπαντικά είδη και άλλα έτσι για άπορες οικογένειες, που στηρίζει η οργάνωση Αρρωγή Θεσσαλονίκης. Για καλό σκοπό λοιπόν, όσοι θέλουν μπορούν από τις 11 το πρωί στις 7 το βράδυ την Κυριακή στο Δημαρχείο να προσφέρουν χωρίς εισαγωγικά. Παραδόθηκε επίσης στην τοπική κοινωνία το νέο πάρκο Ρουμανικών στην Νάπολη. Το είχαμε ξαναναφέρει αυτό. Είχαμε αναφέρει για μια επιθεώρηση και πράγματι ήταν έτοιμο. Το Σάββατο δόθηκε σε μια τελετή που έγινε χωροστατούντος του Μητροπολίτη Νεαπόλεως Σταυροπόλεως κυρίου Βαρνάβα, που βλέπουμε και στην φωτογραφία εδώ, να ευλογεί αυτές τις εργασίες ένα πολύ όμορφο πάρκο τελικά, εκεί όπου ήταν παλιά τα γραφεία του Μακεδονικού και ένα καφενείο τύπου. Αυτό το πάρκο είναι για αναψυχή, ψυχαγωγία, περίπατο και άλλες δράσεις, έτσι, παιχνίδια για τα παιδιά, έχει και παιδική χαρά. Και όπως είπανε το Σάββατο, θα δημιουργηθεί και ένα αναψυκτήριο. Απλώς τώρα, λόγω κάποιων κολλημάτων με τη χρηματοδότηση του ΕΣΠΑ, δεν ήταν δυνατόν αυτό να γίνει τώρα, να κατασκευαστεί αυτή την περίοδο. Αλλά πολύ σύντομα θα γίνει και το αναψυκτήριο, ώστε να μπορούν κάποιοι να πιούν και την πορτοκαλάδα τους εκεί παράλληλα ή τον καφέ. Πάρα πολύ ωραία. Παράλληλα με την επίσκεψη στο πάρκο. Τώρα, παίρνουν φωτιά οι κάδοι στη Θέρμη από υπολείμματα τζακιών. Πράγματι. Αυτό είναι στο νέο Ρίσιο κάδος, έχουν πάρει δύο φωτιά. Κάποιοι δεν προσέχουν και βγάζοντας τη στάχτη από τα τζάκια, πηγαίνουν και την αδειάζουν στους κάδους. Και μόλις τη βγάλουν από το τζάκι, πάμε την αδειάζουν στον κάδο. Αυτή φαίνεται έχει κάποιο έτσι πόλημα φωτιάς και δεν θα διακρίνεται προφανώς. Θα νομίσουν ότι έχει σβήσει. Φαντάσου όμως τον κάδο να υπάρχει και κάτι έφλεκτο, έντονα έφλεκτο. Ναι, τι μπορεί ακριβώς, να συμβεί. Ακριβώς αυτό, μπορεί να τραυματιστεί κάποιος άνθρωπος. Δεν λέω ότι θα ξεκινήσει μεγάλη φωτιά που δεν μπορείς να ξέρεις με τη φωτιά. Έτσι αλλά είναι, Χριστίνα, και γι' αυτό κάνει έκκληση ο Δήμος να προσέχουν, γιατί
μπορεί να πάρει φωτιά και το απορριμματοφόρο που έχει μέσα όλα τα σκουπίδια. Σε περίπτωση που, μόλις αδειάσει, το πετάξουν οι άλλοι. Ναι, περάσει το απορριμματοφόρο, όλα. Εξάλλου και οι τραγωδίες μια σειρά συμπτώσεων είναι φωτιά. Έτσι είναι, Χριστίνα. Έτσι. Στο Δήμο Θέρμης αυτά, στο Νέο Ρίσιο, είπαμε, είναι αυτοί οι κάδοι δύο που καήκαν τώρα, αλλά κάθε χρόνο υπάρχει αυτό το φαινόμενο και γύρω στους 20 κάδους παίρνουν φωτιά. Γι' αυτό ο Δήμος αναγκάστηκε τώρα να απευθύνει έκκληση σε όλους τους κατοίκους, μην πετάτε τα αποκαίδια από τα τζάκια στους κάδους ή τουλάχιστον βεβαιωθείτε. Εντάξει, δεν θέλει πολύ μυαλό, φίλοι της Θέρμης, δεν θέλει νερό, πολύ μυαλό. Όχι, κρατήστε τα για λίγο, ναι, να χωνέψει καλά και έτσι, λοιπά, και μετά. Έτσι, και τέλος πάντων, τι να πω. Λοιπόν, πάμε τώρα σε άλλο χριστουγεννιάτικο, Santa Walk στο Δήμο Αμπελοκήπων. Ναι, όλοι οι Δήμοι κάνουν εκδηλώσεις, ανάβουν δέντρα καθημερινά. Τώρα, αν δει κάποιος το πρόγραμμα, θα βρει εκδηλώσεις σε όλους τους Δήμους πράγματι. Αλλά αυτό έχει έτσι ένα ιδιαίτερο χαρακτηριστικό του Δήμου Αμπελοκήπων, το Santa Walk. Είναι πορεία Άγιων Βασίλειδων που ξεκινάει από την Μενεμένη 28 Οκτωβρίου, αύριο, Τετάρτη 14 Που όλοι συμμετέχουν, έτσι, βάζω κάτι στο κεφάλι μου και γίνομαι Άγιος Βασίλης. Δίνεται Άγιος Βασίλης, ναι, ή θα βάλεις κούφο κάτι άλλο, θα ντυθεί Άγιος Βασίλης και θα προσφέρει, Χριστίνα, ένα λίτρο ελαιόλαδο για να δοθεί και αυτό για φιλανθρωπικό σκοπό. Αχ, τι ωραίο, κάθε... και ωραίο περπάτημα είναι αυτό. Πολύ ωραίο περπάτημα. Άγιος Βασίλης από τις 5.30 θα αρχίσει και όταν θα καταλήξουν από τη Μενεμένη, θα καταλήξουν στο Αμπελόκηπο, στη Μεγάλο Αλεξάνδρου, εκεί τους περιμένει όλους συναυλία με τον Κώστα Γαλανό εδώ που βλέπουμε στην φωτογραφία. Θα καταλήξουν λοιπόν εκεί και όλοι μαζί θα διασκεδάσουν στο τέλος, αφού θα έχουν προσφέρει και ένα μπουκάλι ελαιόλαδο και θα κάνουν και, όπως είπες, και τον περίπατό τους, αυτή τη διαδρομή. Ειλικρινά θα το πήγαινα με τους. Πολύ χαρά αν δεν είχα δουλειά. Θα ήθελα πάρα πολύ να πάω. Η παρέλαση των Αγίων Βασίλειδων. Πάρα πολύ ωραία. Και θα ήμουν και πολύ ωραία Άγιο Βασιλίτσα, νομίζω. Δεν θα μου πήγαινε ένα σκούφος. Σου πήγαινε, και μια γενιάδα. Θα μου πήγαινε πάρα πολύ. Λοιπόν, τώρα υπογράφεται η σύμβαση για την ανάπλαση της πλατείας. Ναι, άλλη μια ανακοίνωση εδώ που χαρώ. Έδωσε χαρά στους κατοίκους του Μελισσοχωρίου το βράδυ του Σαββάτου που έγινε και το άνομα. Ο Δήμαρχος Ωραιοκάστρου κ. Παντελής Τσακίρης ανακοίνωσε πως θα αρχίσει η ανάπλαση της πλατείας Μελισσοχωρίου και τα έργα θα ξεκινήσουν σύντομα. Υπολογίζει σε 7 με 8 μήνες να έχουν μια καινούργια πλατεία. Χάρηκε και ο πρόεδρος εκεί της Δημοτικής Ενότητας που ευχαρίστησε τον Δήμαρχο και είπε ότι θα μπορέσουν να την αξιοποιήσουν στην συνέχεια για την ψυχαγωγία και την διασκέδασή τους αυτή την πολύ όμορφη πλατεία, να, που εκτιμούν ότι θα έχει αυτό το πρόσωπο. Ωραία. Τώρα μπήκε ο Φώτης μέσα και νόμιζε ότι θα μου φέρνε να βάλω, θα μου βάλει, λέω, καμιά τεχνητά μάλλον. Άγιο Βασίλη. Ναι, ναι, θα με ντύσει Άγιο Βασίλη, λέω, τι έγινε. Πάντως, εδώ πέρα. Πάντως το ντεκόρ είναι έτσι καλύτερο. Το ντεκόρ είμαι μέσα. Πολύ ωραία. Λοιπόν, και θα κλείσουμε με το άναμα του χριστουγεννιάτικου δέντρου στη Καλαμαριά. Ναι, Χριστίνα, αυτό αναβλήθηκε, ήταν να γίνει την Κυριακή, αλλά λόγω των καιρικών συνθήκων αναβλήθηκε για σήμερα το βράδυ στις 6. Είναι ένα δέντρο 11 μέτρων ύψους που ήρθε και αυτό, όπως και άλλα, από τον Ταξιάρχη. Έχει 10.000 λαμπιόνια και θα ακολουθήσει μετά συναυλία με την Εύη Σιαμαντά. Για τη διασκέδαση του κόσμου. Όχι, είναι και φίλοι, πρέπει να την καλέσουμε. Θέλω να προσθέσω κάτι που ανακοινώθηκε και σήμερα, μια και είμαστε στο Δήμο Καλαμαριάς. Ο πεζόδρομος του Δήμου Καλαμαριάς θα μετονομαστεί σε Θρασίβουλο Λαζαρίδη, προς τιμήν του αείμνηστου Δημάρχου Καλαμαριάς. Τι λες τώρα. Του, ναι, η εισήγηση έγινε από τον, είναι το τελευταίο νέο αυτό, από τον Δήμαρχο Καλαμαριάς, τον κύριο Δαρδαμανέλη, στο Δημοτικό Συμβούλιο. Και εγκρίθηκε και έτσι λοιπόν ο πεζόδρομος πια θα λέγεται Θρασίβουλου Λαζαρίδη. Για αρκετά χρόνια είχα κάποια μορφή συνεργασία, ναι, με τον, ναι, τον δήμαρχο τότε, γνωρίζουν, τον Λαζαρίδη, λόγω της αργούς της τηλεόρασης. Ναι, σε επαφή με τον κύριο Λαζαρίδη, πολύ δραστήριος ήταν, πολύ δραστήριος, δήμαρχος. Πολύ δραστήριος. Είχε μάλιστα κατέλθει και στην Θεσσαλονίκη, αν θυμάσαι, Χριστίνα, για μια εκλογική περίοδο. Είχε διεκδικήσει το Δήμο Θεσσαλονίκης. Ναι, πράγματι λοιπόν, για να τον τιμήσουν εκεί. Τι ωραίο όμως να κάνεις έργο που πολλοί να, μπορεί να όχι όλοι, αλλά πολλοί να αναγνωρίζουν και να λένε ότι επί τις μέρες αυτές, αυτού του Δημάρχου, αυτής της Δημάρχου, έγιναν αυτά τα σπουδαία πράγματα. Αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο. Έτσι. Βέβαια, βέβαια, οφείλουμε και αυτό όλοι θέλει, μας όχι, την και αυτό αναγνώριση. Θέλει και αυτό θα πρέπει να σκέφτεται και να νιώθει κάθε Δήμαρχος και κάθε υποψήφιος Δήμαρχος. Να θέλει, έτσι, να αφήσει έργο. Έτσι. Τι άλλο δηλαδή. Φυσικά. Να αφήσει έργο.
Λοιπόν, Φώτης Κουτσαμπάρης, πολιτισμικά.gr. Αγαπημένα μου συνάδελφε, τα λέμε την άλλη εβδομάδα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εμείς, κυρίες και κύριοι, θα πάμε σε διάλειμμα. Θέλω να πω ότι έρχονται διάφορες κληρώσεις. Ο χθεσινός νικητής από τα ζαχαροπλαστεία Παπασωτηρίου, να πω το όνομα γιατί χθες δεν το είπα, είναι ο Νίκος Κυπουρός. Ο Νίκος Κυπουρός έχει κερδίσει, αλλά σήμερα θα έρθει νέα κλήρωση, όχι ακόμη, λίγο αργότερα, διότι τα γλυκά Παπασωτηρίου περιμένουν να τα νιώσουμε, να μας κάνουν να χαμογελάσουμε, να τα γευτούμε, να περάσουμε καλύτερα, να τα χαρίσουμε, γιατί όχι. Λοιπόν, πάμε σε διάλειμμα. Όταν επιστρέψουμε θα είναι μαζί μας η Μέρη Καρά για να μας πει «Μα πού πήγαν τα παιδιά»?